Πόσες φορές έχεις θελήσει κάτι βαθιά, το έχεις οραματιστεί, το έχεις δηλώσει και όμως τίποτα δεν άλλαξε? Και αν το πρόβλημα δεν είναι ότι το σύμπαν δεν σε άκουσε, αλλά ότι εσύ δεν διάλεξες ποτέ πραγματικά? Και αν η πραγματικότητα που ζεις δεν είναι αποτέλεσμα τύχης, αλλά μιας συνεχούς αόρατης επιλογής? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για την κατάρρευση, το σημείο όπου μία πιθανότητα πάβει να είναι φαντασία και γίνεται ζωή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτό που θα δεις δεν είναι άλλη μία τεχνική εκδήλωση, αλλά ο λόγος που τόσοι άνθρωποι προσπαθούν και μένουν στο ίδιο σημείο. Ας ξεκινήσουμε. Η πραγματικότητα δεν είναι τόσο σταθερή όσο πιστεύουμε. Δεν ξεδιπλώνεται σαν μια ευθεία γραμμή γεγονότων όπου το ένα οδηγεί αναπόφευκτα στο επόμενο. Στο βαθύτερο επίπεδό της, η ζωή μοιάζει περισσότερο με έναν ανοιχτό χώρο γεμάτο πιθανότητες. Πριν συμβεί οτιδήποτε συγκεκριμένο, υπάρχουν πολλές εκδοχές του ίδιου πράγματος, όλες εξίσου αληθινές, όλες εξίσου παρούσες. Σκέψου τη ζωή σου αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει μόνο μία εκδοχή του εαυτού σου. Υπάρχει ο εαυτός που συνεχίζει όπως πάντα. Υπάρχει εκείνος που έχει αλλάξει πορεία. Υπάρχει εκείνος που τόλμησε, που θεράπευσε, που άφησε πίσω του αυτό που τον κρατούσε. Αυτές οι εκδοχές δεν είναι φαντασία. Είναι δυναμικά ενδεχόμενα καταστάσεις ύπαρξης που συνυπάρχουν πριν μία από αυτές πάρει μορφή. Η επιστήμη το περιγράφει μιλώντας για έναν κόσμο πριν από την παρατήρηση. Έναν κόσμο όπου τίποτα δεν έχει ακόμα κλειδώσει, όπου τα γεγονότα δεν έχουν επιλεγεί. Δεν υπάρχει εδώ ή εκεί, ναι ή όχι, επιτυχία ή αποτυχία. Υπάρχει μόνο δυναμικό. Και αυτό το δυναμικό περιμένει κάτι πολύ συγκεκριμένο για να μετατραπεί σε εμπειρία. Φιλοσοφικά, αυτό δεν είναι καινούριο. Οι αρχαίοι στοχαστές το ήξεραν πριν αποκτήσει μαθηματικά σύμβολα. Μιλούσαν για το γίγνεσθε και όχι για το είναι. Για έναν κόσμο που ρέει, που δεν έχει αποφασίσει ακόμα τη μορφή του. Η σταθερότητα, έλεγαν, δεν είναι η αλήθεια. Είναι το αποτέλεσμα μιας επιλογής που επαναλαμβάνεται. Και εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Οι περισσότερες ζωές δεν διαμορφώνονται επειδή δεν υπήρχαν επιλογές. Διαμορφώνονται επειδή η ίδια επιλογή γινόταν ξανά και ξανά. Τόσο αυτόματα που έπαψε να γίνεται αντιληπτή. Η πραγματικότητα δεν εμφανίζεται από το πουθενά. Προκύπτει όταν κάτι από όλες τις πιθανότητες πάβει να είναι ανοιχτό και αρχίζει να γίνεται σταθερό. Αυτό σημαίνει κάτι βαθιά ανατρεπτικό. Δεν ζεις μέσα σε έναν κόσμο που σε περιορίζει. Ζεις μέσα σε έναν κόσμο που περιμένει να επιλέξει. Και αν δεν το κάνει συνειδητά, το κάνει για σένα μέσω της συνήθειας, του φόβου και του γνώριμου. Αν ο κόσμος σου κλειδώνει μόνο όταν κάτι επιλεγεί, τότε ποιος ή τι κάνει αυτή την επιλογή κάθε μέρα χωρίς να το καταλάβεις? Κάποια στιγμή αυτός ο ανοιχτός χώρος των πιθανοτήτων πάβει να είναι ανοιχτός. Όχι επειδή εξαντλήθηκαν οι επιλογές, αλλά επειδή μία από αυτές σταθεροποιήθηκε. Η ζωή, όπως τη βιώνουμε, δεν είναι το σύνολο όλων όσων θα μπορούσαν να συμβούν. Είναι μόνο ότι κλείδωσε και πήρε μορφή. Αυτό που ονομάζουμε πραγματικότητα δεν είναι μια συνεχής δημιουργία. Είναι μια συνεχής επιλογή. Μια επιλογή που γίνεται ξανά και ξανά, σε επίπεδο τόσο βαθύ που σπάνια τη συνειδητοποιούμε. Δεν επιλέγεις μόνο με αποφάσεις. Επιλέγεις με το πού επιστρέφει ο νους σου, με το πώς νιώθει το σώμα σου, με το τι θεωρείς φυσιολογικό. Στην επιστήμη αυτή η μετάβαση έχει όνομα. Ονομάζεται κατάρρευση, όχι ως καταστροφή, αλλά ως σταθεροποίηση. Μέχρι τη στιγμή της παρατήρησης, τίποτα δεν έχει αποφασίσει τι ακριβώς είναι. Τη στιγμή όμως που υπάρχει αλληλεπίδραση, μία εκδοχή παίρνει σχήμα και όλες οι άλλες αποσύρονται στο παρασκήνιο.
Δεν εξαφανίζονται. Απλώς παύουν να βιώνονται. Το ίδιο συμβαίνει και στη ζωή σου. Κάθε φορά που επιστρέφεις στο ίδιο συναίσθημα, στην ίδια ιστορία για τον εαυτό σου, στην ίδια προσδοκία για το τι συνήθως συμβαίνει, ενισχύεις μια συγκεκριμένη εκδοχή της πραγματικότητάς σου. Δεν χρειάζεται ένταση. Η επανάληψη αρκεί. Αυτό που επαναλαμβάνεται γίνεται σταθερό. Και αυτό που γίνεται σταθερό μοιάζει αναπόφευκτο. Εδώ γεννιέται η μεγάλη παρεξήγηση. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η αλλαγή συμβαίνει όταν κάνουν κάτι παραπάνω, όταν προσπαθούν περισσότερο, όταν πιέζουν τον εαυτό τους να πιστέψει. Αλλά η κατάρρευση δεν ανταποκρίνεται στην προσπάθεια. Ανταποκρίνεται στη συνήθεια της ύπαρξης, στο τι βιώνεις ως δεδομένο, όχι στο τι εύχεσαι. Έτσι εξηγείται γιατί τόσοι άνθρωποι νιώθουν παγιδευμένοι. Θέλουν κάτι διαφορετικό, αλλά βιώνουν καθημερινά τον ίδιο εσωτερικό κόσμο. Και αυτός ο εσωτερικός κόσμος είναι που κλειδώνει την εμπειρία τους ξανά και ξανά. Η ζωή δεν τους τιμωρεί, τους αντικατοπτρίζει με ακρίβεια. Το πιο ανατρεπτικό όμως δεν είναι αυτό. Το πιο ανατρεπτικό είναι ότι αυτή η κατάρρευση δεν σταματά ποτέ. Δεν συμβαίνει μόνο όταν το σκέφτεσαι, συμβαίνει κάθε στιγμή που αισθάνεσαι, που αντιδράς, που ερμηνεύεις τον κόσμο. Η πραγματικότητα κλειδώνει συνεχώς, είτε το γνωρίζεις είτε όχι. Αν η κατάρρευση συμβαίνει ασταμάτητα, τότε ποια πραγματικότητα κλειδώνεις αυτή τη στιγμή, ενώ νομίζεις ότι απλώς περιμένεις? Αν η πραγματικότητα κλειδώνει μέσω της κατάρρευσης, τότε το κρίσιμο ερώτημα είναι απλό αλλά άβολο. Ποιος ακριβώς κάνει αυτή την επιλογή? Δεν είναι το λογικό σου μυαλό, δεν είναι οι δηλώσεις σου και σίγουρα δεν είναι οι σκέψεις που περνούν στιγμιαία από το κεφάλι σου. Η επιλογή γίνεται πολύ πιο χαμηλά, πολύ πιο βαθιά, γίνεται στο σώμα. Το σώμα είναι ο πρώτος παρατηρητής της ζωής σου. Αντιδρά πριν σκεφτείς, σφίγγεται πριν φοβηθείς συνειδητά, χαλαρώνει πριν πεις «είμαι ασφαλής». Και επειδή η κατάρρευση δεν υπακούει στις λέξεις αλλά στη σταθερότητα, το σώμα γίνεται ο βασικός μηχανισμός επιλογής της πραγματικότητας που βιώνεις. Αυτό εξηγεί κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θέλουν να παραδεχτούν. Μπορείς να σκέφτεσαι θετικά και ταυτόχρονα να καταρρέεις την ίδια περιορισμένη ζωή. Γιατί αν το σώμα σου ζει σε εγρήγορση, σε αναμονή κινδύνου, σε έλλειψη ή φόβο, τότε αυτό είναι το σήμα που εκπέμπεται πιο δυνατά και το πεδίο ανταποκρίνεται πάντα στο πιο συνεπές σήμα, όχι στο πιο αισιόδοξο. Η νευροεπιστήμη το επιβεβαιώνει ξεκάθαρα. Όταν ένα συναίσθημα επαναλαμβάνεται, το νευρικό σύστημα το μαθαίνει. Δημιουργεί κυκλώματα που ενεργοποιούνται αυτόματα, χωρίς σκέψη, χωρίς πρόθεση. Με τον καιρό, αυτά τα κυκλώματα γίνονται η φυσιολογική σου κατάσταση. Και ό,τι είναι φυσιολογικό για το σώμα, γίνεται πραγματικό για τη ζωή. Εδώ βρίσκεται το κρυφό εμπόδιο της αλλαγής. Οι περισσότεροι άνθρωποι προσπαθούν να αλλάξουν το μέλλον χωρίς να αγγίξουν το παρόν που βιώνει το σώμα τους. Θέλουν αυθονία, αλλά το σώμα τους αναπνέει σαν να απειλείται. Θέλουν αγάπη, αλλά το νευρικό του σύστημα περιμένει απόρριψη. Θέλουν ελευθερία, αλλά το σώμα τους δεν έχει μάθει ποτέ να χαλαρώνει μέσα στην ασφάλεια. Έτσι, ενώ μιλούν για κάτι νέο, καταραίουν ξανά το παλιό. Και εδώ έρχεται μία σκληρή αλήθεια. Δεν μπορείς να σκεφτείς τον εαυτό σου σε μία νέα πραγματικότητα αν το σώμα σου δεν μπορεί να τη φιλοξενήσει. Το σώμα λειτουργεί σαν φίλτρο. Από όλες τις πιθανότητες, επιτρέπει να σταθεροποιηθούν μόνο εκείνες που ταιριάζουν στην νευρική του κατάσταση, όχι από κακία, από επιβίωση. Αυτός είναι και ο λόγος που η αλλαγή μοιάζει τόσο δύσκολη. Δεν είναι επειδή δεν αξίζεις κάτι καλύτερο, είναι επειδή το σώμα σου έχει μάθει να αισθάνεται σπίτι μέσα σε συγκεκριμένες καταστάσεις, ακόμα και αν αυτές σε περιορίζουν. Το γνώριμο, ακόμη και όταν πονάει,
Μοιάζει πιο ασφαλές από το άγνωστο που θα μπορούσε να σε απελευθερώσει. Η κατάρρευση λοιπόν δεν είναι πνευματική πράξη, είναι βιολογική. Συμβαίνει όταν το σώμα αναγνωρίζει μια κατάσταση ως βιώσιμη, σταθερή, ασφαλή. Τότε και μόνο τότε μια πιθανότητα επιτρέπεται να γίνει εμπειρία. Μέχρι τότε μένει ιδέα, έμπνευση, υπόσχεση. Αν το σώμα σου είναι αυτό που επιλέγει την πραγματικότητά σου, τότε ποια ζωή αισθάνεται ασφαλής να ζήσει αυτή τη στιγμή? Η θετική σκέψη υπόσχεται αλλαγή χωρίς σύγκρουση. Σου λέει ότι αν επαναλάβεις τις σωστές λέξεις, αν σκέφτεσαι αισιόδοξα, αν αντικαταστήσεις τις αρνητικές σκέψεις με θετικές, η πραγματικότητα θα ακολουθήσει. Και για λίγο αυτό μοιάζει ανακουφιστικό, αλλά για τους περισσότερους ανθρώπους δεν φέρνει αποτέλεσμα. Όχι γιατί κάνουν κάτι λάθος, αλλά γιατί η σκέψη από μόνη της δεν είναι το κέντρο της επιλογής. Το πρόβλημα δεν είναι οι δηλώσεις. Το πρόβλημα είναι η απόσταση ανάμεσα σε αυτό που λες και σε αυτό που βιώνεις. Μπορείς να λες «είμαι ασφαλής» ενώ το σώμα σου σφίγγεται. Μπορείς να λες «αξίζω» ενώ μέσα σου περιμένεις την απόρριψη. Αυτή η ασυμφωνία δεν περνά απαρατήρητη. Είναι το πιο δυνατό σήμα που εκπέμπεις. Και το πεδίο δεν ανταποκρίνεται στη σκέψη, ανταποκρίνεται στη συνοχή. Η θετική σκέψη συχνά λειτουργεί σαν κάλυμα, μια προσπάθεια να παρακαμφθεί το σώμα αντί να ακουστεί. Όταν προσπαθείς να σκέφτεσαι θετικά ενώ το νευρικό σου σύστημα ζει σε φόβο, δημιουργείς εσωτερική ένταση και αυτή η ένταση ενισχύει ακριβώς την κατάσταση που θέλεις να ξεπεράσεις. Η κατάρρευση δεν επιλέγει το μήνυμα με τα ωραία λόγια, επιλέγει το μήνυμα που εκπέμπεται σταθερά, αθόρυβα, ακούραστα. Εδώ αποκαλύπτεται ένας βαθύτερος μηχανισμός. Η προσπάθεια να αλλάξεις σκέψη χωρίς να αλλάξεις κατάσταση ύπαρξης είναι σαν να φωνάζεις μέσα σε θόρυβο. Όσο πιο δυνατά μιλάς, τόσο λιγότερο ακούγεσαι. Το σώμα όμως δεν φωνάζει, στέλνει συνεχές σήμα. Και αυτό το σήμα είναι που καθορίζει ποια εκδοχή της ζωής σου θεωρείται ρεαλιστική. Γι' αυτό και τόσοι άνθρωποι νιώθουν ενοχές όταν η θετική σκέψη δεν δουλεύει. Πιστεύουν ότι δεν πίστεψαν αρκετά, ότι δεν προσπάθησαν όσο έπρεπε. Αλλά η αλήθεια είναι πιο απλή και πιο απελευθερωτική. Δεν μπορείς να αντισταθείς στο σώμα σου με το μυαλό σου. Δεν μπορείς να το διατάξεις να νιώσει αλλιώς. Μπορείς μόνο να του μάθεις σιγά σιγά ότι μια νέα κατάσταση είναι ασφαλής. Εδώ αλλάζει και ο τρόπος που βλέπουμε την πίστη. Δεν είναι ψυχική δύναμη, δεν είναι ένταση, είναι χαλάρωση μέσα σε κάτι που δεν έχει ακόμα αποδειχθεί. Είναι η στιγμή που πάβεις να προσπαθείς να πείσεις τον εαυτό σου και αρχίζεις να του επιτρέπεις να νιώσει. Εκεί ξεκινάει η πραγματική συνοχή και εκεί, για πρώτη φορά, η κατάρρευση μπορεί να κινηθεί προς κάτι νέο. Γι' αυτό η θετική σκέψη, όταν δεν συνοδεύεται από αλλαγή ταυτότητας, δεν οδηγεί σε μεταμόρφωση, οδηγεί σε κόπωση, σε μία αίσθηση ότι κάτι κάνω λάθος. Στην πραγματικότητα, το μόνο που λείπει είναι η μετακίνηση από τις λέξεις στην ύπαρξη. Αν η σκέψη δεν επιλέγει την πραγματικότητα, τότε τι είναι αυτό που αποφασίζει ποιος γίνεσαι όταν σβήνουν τα λόγια? Η πρόθεση από μόνη της δεν αρκεί. Η φαντασία χωρίς συνοχή είναι σαν να δείχνεις ένα δρόμο που ποτέ δεν πρόκειται να περπατήσεις. Η συνοχή είναι η αόρατη δύναμη που γεφυρώνει τον εσωτερικό σου κόσμο με την εξωτερική πραγματικότητα. Είναι η αρμονία ανάμεσα στη σκέψη, στο συναίσθημα και στο σώμα και μόνο όταν αυτή η τριάδα ευθυγραμμίζεται, η κατάρρευση της πιθανότητας σε γεγονός γίνεται αναπόφευκτη. Σκεφτείτε το σαν ένα μουσικό όργανο. Αν οι χορδές είναι εκτός συντονισμού, ό,τι και να παίξεις, ο ήχος παραμένει ασύνδετος. Όταν όμως όλες οι χορδές δονηθούν στην ίδια συχνότητα, η μουσική ζωντανεύει και γεμίζει τον χώρο. Το ίδιο συμβαίνει και με τη ζωή σου.
Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα και κάθε αντίδραση του σώματος στέλνει ένα σήμα στο πεδίο. Αν είναι ασυντόνιστο, η πραγματικότητα απλώς συνεχίζει όπως πριν. Αν είναι συντονισμένο, η κατάρρευση που επιθυμείς γίνεται νόμος. Πολλοί παγιδεύονται στο να φαντάζονται ή να οραματίζονται μία νέα ζωή, αλλά η καθημερινότητα τους εκπέμπει συχνότητες αντίθετες. Φόβο, αμφιβολία, ανησυχία. Κάθε φορά που νιώθεις ασφάλεια, χαρά, ευγνωμοσύνη ή ηρεμία, χτίζεις σταδιακά την εσωτερική συνοχή που χρειάζεται το σύμπαν για να σε ακολουθήσει. Η κατάρρευση δεν ακούει λόγια ή προθέσεις μόνο. Ακούει τον τόνο της ύπαρξής σου. Στην πράξη, συνοχή σημαίνει να ζεις ως η έκδοση του εαυτού σου που ήδη κατέχει ό,τι επιθυμεί. Δεν αρκεί να το σκέφτεσαι, να το φαντάζεσαι ή να το λες. Πρέπει να το νιώθεις σε κάθε κύτταρο του σώματος. Όταν το κάνεις, η νευρολογία σου αναδιατάσσεται, το σώμα σου μαθαίνει τη νέα πραγματικότητα και η κατάρρευση της πιθανότητας γίνεται φυσική συνέχεια. Το πιο παράδοξο, δεν χρειάζεται προσπάθεια. Η συνοχή δεν επιβάλλεται, επιτρέπεται. Κάθε στιγμή που παρατηρείς, που αναπνέεις, που νιώθεις πλήρης χωρίς να πιέζεις, ενισχύεις τον συντονισμό σου. Σιγά σιγά το πεδίο δεν μπορεί να αντισταθεί, η πραγματικότητα αρχίζει να ταιριάζει με την εσωτερική σου κατάσταση και το αόρατο γίνεται ορατό. Τι θα συνέβαινε αν κάθε σου σκέψη, συναίσθημα και πράξη δονιόταν στην ίδια συχνότητα? Ποια πραγματικότητα θα άρχιζες να καταρρίπτεις τώρα? Η πραγματικότητα δεν αλλάζει τη στιγμή που σκέφτεσαι διαφορετικά. Αλλάζει τη στιγμή που σταματάς να είσαι διχασμένος. Όταν αυτό που σκέφτεσαι, αυτό που νιώθεις και αυτό που πράττεις πάψουν να τραβούν προς διαφορετικές κατευθύνσεις. Αυτή η κατάσταση ονομάζεται συνοχή και είναι ο σιωπηλός μηχανισμός πίσω από κάθε ουσιαστική μεταμόρφωση. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν σε μόνιμη ασυνέπεια. Λένε ότι θέλουν αυθονία, αλλά το σώμα τους είναι σφιγμένο από φόβο. Μιλούν για αγάπη, αλλά το νευρικό του σύστημα βρίσκεται σε άμυνα. Οραματίζονται ελευθερία, αλλά οι καθημερινές τους κινήσεις υπακούουν στην αναμονή και στην αναβολή. Και η πραγματικότητα, αμήλικτα ουδέτερη, αντανακλά αυτή τη σύγχυση με ακρίβεια. Η συνοχή δεν είναι συναίσθημα, είναι ρυθμός. Είναι η εσωτερική αίσθηση ότι δεν χρειάζεται να προσποιηθείς τίποτα. Όταν είσαι σε συνοχή, δεν σκέφτεσαι θετικά, λειτουργείς φυσικά. Οι αποφάσεις σου δεν χρειάζονται όθηση, γιατί δεν συναντούν εσωτερική αντίσταση. Το σώμα σου δεν σφίγγεται όταν σκέφτεσαι το μέλλον, γιατί δεν το αντιλαμβάνεται ως απειλή. Εδώ βρίσκεται και η μεγάλη παρεξήγηση γύρω από την εκδήλωση. Δεν πρόκειται για αύξηση έντασης, αλλά για μείωση θορύβου. Όχι για περισσότερη προσπάθεια, αλλά για λιγότερη αντίφαση. Η συνοχή εμφανίζεται όταν σταματάς να προσπαθείς να πείσεις τον εαυτό σου και αρχίζεις να τον ακούς. Όταν οι σκέψεις ευθυγραμμίζονται με τις πράξεις και οι πράξεις με την εσωτερική σου αλήθεια. Σε αυτή την κατάσταση η κατάρρευση δεν χρειάζεται όθηση. Συμβαίνει από μόνη της, γιατί η πιθανότητα που ταιριάζει στη συνοχή σου είναι η μόνη που μπορεί να σταθεροποιηθεί. Όλες οι άλλες διαλύονται χωρίς δράμα. Δεν τις χάνεις, τις ξεπερνάς. Η συνοχή δημιουργεί ένα περίεργο αίσθημα βεβαιότητας, όχι τον ενθουσιασμό της φαντασίας, αλλά τη γαλήνη της αναγνώρισης, σαν να θυμάσαι κάτι που πάντα ήξερες. Και όταν αυτή η αίσθηση εγκατασταθεί, αρχίζεις να κινείσαι διαφορετικά. Μιλάς διαφορετικά, περιμένεις διαφορετικά, όχι επειδή το προσπαθείς, αλλά επειδή δεν θα μπορούσες να κάνεις αλλιώς. Εδώ οι αλλαγές γίνονται ορατές. Όχι απαραίτητα θεαματικές, αλλά αναμφισβήτητες. Συμπτώσεις που δεν μοιάζουν τυχαίες. Ευκαιρίες που εμφανίζονται χωρίς πίεση. Άνθρωποι που ανταποκρίνονται σε έναν εαυτό πιο καθαρό, πιο σταθερό, πιο αληθινό. Η πραγματικότητα δεν ανταμείβει, συντονίζεται. Και όμως αυτό το σημείο είναι εύθραυστο, γιατί μόλις δεις σημάδια αλλαγής, ο νους θέλει να τα ελέγξει.
να τα επιβεβαιώσει, να τα μετρήσει. Και τη στιγμή που επιστρέφεις στον έλεγχο, η συνοχή ραγίζει. Όχι γιατί έκανες λάθος, αλλά γιατί ξέχασες ότι δεν είσαι εδώ για να πιέσεις τη ζωή. Είσαι εδώ για να τη συναντήσεις. Η συνοχή δεν διατηρείται με τεχνικές. Διατηρείται με παρουσία. Με την ικανότητα να μένεις στο ίδιο εσωτερικό σημείο, ανεξαρτήτως εξωτερικών σημάτων. Και όταν το καταφέρεις αυτό, η πραγματικότητα δεν έχει άλλη επιλογή από το να προσαρμοστεί. Αν η αλλαγή δεν απαιτεί προσπάθεια αλλά συνοχή, τότε ποιο κομμάτι σου εξακολουθεί να τραβά προς την παλιά πραγματικότητα? Υπάρχει ένα σημείο πριν από τη σκέψη, πριν από την πρόθεση, πριν ακόμη και από την ταυτότητα. Ένα σημείο όπου τίποτα δεν ζητείτε και τίποτα δεν απορρίπτεται. Αυτό το σημείο είναι η παρουσία και παραδόξως είναι το μόνο μέρος από το οποίο μπορεί να γεννηθεί πραγματική αλλαγή. Η παρουσία δεν είναι τεχνική συγκέντρωσης. Είναι απουσία φυγής. Είναι η στιγμή που σταματάς να μετακινείσαι εσωτερικά προς το μετά ή προς το αν. Όταν δεν προσπαθείς να φτάσεις κάπου, αλλά επιτρέπεις σε αυτό που ήδη υπάρχει να αποκαλυφθεί. Εκεί η πραγματικότητα πάβει να είναι κάτι που κυνηγάς και γίνεται κάτι που συναντάς. Οι περισσότεροι άνθρωποι νομίζουν ότι ζουν στο τώρα, ενώ στην πραγματικότητα το παρατηρούν από απόσταση. Το σώμα είναι εδώ, αλλά ο νους διαπραγματεύεται το μέλλον ή επαναλαμβάνει το παρελθόν. Και όσο συμβαίνει αυτό, η ενέργεια διαρρέει. Δεν υπάρχει σταθερό σημείο. Δεν υπάρχει κατάρρευση. Υπάρχει μόνο κίνηση χωρίς άφιξη. Το σημείο 0 δεν είναι κενό. Είναι πλήρες. Είναι το σημείο όπου δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα για να υπάρξεις. Εκεί το νευρικό σύστημα χαλαρώνει επειδή δεν έχει τι να προβλέψει. Και όταν πάβει η πρόβλεψη, πάβει και η αντίσταση. Αυτό είναι το βαθύτερο μυστικό που σπάνια λέγεται. Η πραγματικότητα αλλάζει όταν σταματάς να την πιέζεις να αλλάξει. Σε αυτή την κατάσταση κάτι παράξενο συμβαίνει. Οι επιθυμίες δεν εξαφανίζονται, αλλά χάνουν την αγωνία τους. Δεν έρχονται από έλλειψη, αλλά από καθαρότητα. Δεν φωνάζουν θέλω, αλλά ψιθυρίζουν είμαι έτοιμος. Και αυτός ο ψίθυρος έχει μεγαλύτερη δύναμη από κάθε κραυγή πρόθεσης. Η παρουσία είναι το έδαφος στο οποίο σταθεροποιούνται όλα όσα υπόθηκαν πριν. Χωρίς αυτήν, η ταυτότητα γίνεται ρόλος. Η συνοχή γίνεται προσπάθεια. Η κατάρρευση γίνεται προσδοκία. Με την παρουσία όλα απλοποιούνται. Δεν χρειάζεται να ελέγχεις τις σκέψεις σου. Δεν χρειάζεται να ρυθμίζεις τα συναισθήματά σου, αρκεί να μην τα εγκαταλείπεις. Και εδώ φτάνουμε στο πιο δύσκολο σημείο για το νου. Η παρουσία δεν προσφέρει άμεση ανταμοιβή. Δεν υπόσχεται αποτέλεσμα. Δεν εγγυάται χρονικό ορίζοντα. Απλώς σε τοποθετεί στο μοναδικό σημείο όπου το αποτέλεσμα μπορεί να συμβεί. Γι' αυτό και οι περισσότεροι φεύγουν πριν συμβεί οτιδήποτε. Όχι επειδή δεν λειτουργήσε, αλλά επειδή δεν άντεξαν τη σιωπή. Όμως αν μείνεις, κάτι μετατοπίζεται αθόρυβα. Δεν το καταλαβαίνεις εκείνη τη στιγμή. Το καταλαβαίνεις αργότερα όταν αντιδράς αλλιώς σε κάτι που παλιά σε παρέσυρε. Όταν δεν σφίγγεσαι εκεί που σφιγγώσουν. Όταν δεν βιάζεσαι εκεί που βιαζόσουν. Τότε αντιλαμβάνεσαι ότι κάτι έχει ήδη αλλάξει. Η παρουσία δεν δημιουργεί το μέλλον. Αφαιρεί τα εμπόδια που το καθυστερούν και όταν αυτά φύγουν, η πραγματικότητα βρίσκει μόνη της τον δρόμο της προς εσένα. Αν το μόνο που χρειάζεται είναι να μείνεις, τότε από ποιο σημείο της ζωής σου εξακολουθείς να φεύγεις? Η λέξη παράδοση παρεξηγείται όσο καμία άλλη. Μοιάζει με ήττα, με παραίτηση, με αδυναμία. Όμως στην πραγματικότητα, η παράδοση είναι το τέλος της εσωτερικής σύγκρουσης. Είναι η στιγμή που σταματάς να τραβάς τη ζωή προς τη μεριά σου και της επιτρέπεις να σε συναντήσει. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν κουράζονται από τη ζωή. Κουράζονται από τον έλεγχο, από τη συνεχή ανάγκη να προβλέψουν, να διαχειριστούν, να διορθώσουν. Κρατούν το τιμόνι τόσο σφιχτά που ξεχνούν
γιατί ξεκίνησαν το ταξίδι και όσο πιο σφιχτά κρατούν, τόσο πιο έντονη γίνεται η αντίσταση. Η παράδοση δεν σημαίνει ότι σταματάς να δράς. Σημαίνει ότι σταματάς να πιέζεις. Οι πράξεις συνεχίζονται, αλλά δεν είναι φορτισμένες με φόβο. Οι αποφάσεις λαμβάνονται, αλλά δεν κουβαλούν την αγωνία της απόδειξης. Δεν χρειάζεται πια να κάνεις να συμβεί. Αφήνεις χώρο να συμβεί. Εδώ συμβαίνει κάτι λεπτό, αλλά καθοριστικό. Όταν σταματάς να ελέγχεις, το νευρικό σύστημα βγαίνει από επιβίωση. Και όταν δεν βρίσκεται σε επιβίωση, μπορεί να αντιληφθεί ευκαιρίες που πριν αγνοούσε. Δεν είναι ότι η ζωή ξαφνικά αλλάζει. Είναι ότι εσύ πάβεις να τις αντιστέκεσαι. Η παράδοση είναι εμπιστοσύνη χωρίς αποδείξεις. Όχι γιατί όλα θα πάνε καλά, αλλά γιατί δεν χρειάζεται να ξέρεις πώς θα πάνε για να παραμείνεις παρόν. Είναι η αποδοχή ότι η ευφυΐα που κινεί τα πράγματα είναι μεγαλύτερη από τη στρατηγική του νου. Και αυτή η αποδοχή δημιουργεί χώρο. Χώρο για συγχρονικότητες, για καθοδήγηση, για απαντήσεις που δεν θα μπορούσες να σκεφτείς. Σε αυτό το σημείο πολλοί φοβούνται ότι θα χάσουν τον έλεγχο της ζωής τους. Όμως η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν τον είχαν. Είχαν μόνο την ψευδαίσθηση του ελέγχου. Η παράδοση δεν αφαιρεί δύναμη. Αφαιρεί την ψευδαίσθηση ότι η δύναμη προέρχεται από την ένταση. Και τότε χωρίς φανφάρες η κατεύθυνση αλλάζει. Όχι επειδή επέβαλες μια νέα πορεία, αλλά επειδή άφησες την παλιά να σε αφήσει. Οι πόρτες που δεν άνοιγαν σπρώχνονται πλέον ελάχιστα. Οι άνθρωποι εμφανίζονται χωρίς κυνηγητό. Οι αποφάσεις γίνονται καθαρές, σχεδόν προφανείς. Η παράδοση δεν είναι μόνιμη κατάσταση. Είναι πράξη που επαναλαμβάνεται. Κάθε φορά που πιάνεις τον εαυτό σου να σφίγγεται, να ελέγχει, να βιάζεται, έχεις μια επιλογή. Να σφίξεις περισσότερο ή να αφήσεις λίγο. Και κάθε φορά που αφήνεις, κάτι μέσα σου ευθυγραμμίζεται ξανά. Εδώ ολοκληρώνεται ο κύκλος. Η πρόθεση σε έφερε μέχρι εδώ. Η ταυτότητα σου έδωσε μορφή. Η συνοχή σου έδωσε σταθερότητα. Η παρουσία σου έδωσε έδαφος. Και η παράδοση αφήνει τη ζωή να κάνει αυτό που ξέρει να κάνει καλύτερα. Αν δεν χρειάζεται να κρατάς το τιμόνι για να φτάσεις, τότε τι θα συνέβαινε αν για λίγο το άφηνες? Τώρα ξέρεις κάτι που λίγοι καταλαβαίνουν πραγματικά. Η πραγματικότητα δεν περιμένει να κάνεις κάτι για να αλλάξει. Αλλάζει συνεχώς, κάθε στιγμή, με κάθε συναίσθημα που κρατάς, με κάθε σκέψη που αγκαλιάζεις ή αφήνεις να φύγει. Κάθε στιγμή της ζωής σου, ακόμη και τώρα, καταρρέει μια πιθανότητα, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Η διαφορά βρίσκεται στο ποιο σήμα στέλνεις. Αν ζεις χωρισμένος, διχασμένος, φοβισμένος ή αμφιταλαντευόμενος, θα συνεχίσεις να καταρρέεις τα ίδια μοτίβα ξανά και ξανά. Αν όμως επιλέξεις να ζεις από τη θέση της συνοχής, της παρουσίας και της παράδοσης, τότε η κατάρρευση δουλεύει για σένα. Δεν είναι πια θέμα προσπαθειών ή τεχνικών. Είναι θέμα ταυτότητας. Είναι θέμα του ποιος είσαι όταν η ζωή σε συναντά. Σκέψου για μια στιγμή. Τι θα άλλαζε αν κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε πράξη σου ήταν ευθυγραμμισμένη με το μέλλον που θέλεις να ζήσεις? Τι θα συνέβαινε αν η κατάρρευση της πραγματικότητας δούλευε συνεχώς υπέρ σου αντί εναντίον σου? Η αλήθεια είναι απλή, αλλά ισχυρή. Δεν χρειάζεται να κυνηγάς, να πιέζεις, να αποδεικνύεις τίποτα. Απλώς ζήσε ως η έκδοσή σου που ήδη έχει όσα επιθυμεί. Να είσαι η ίδια η κατάρρευση. Και όταν το κάνεις αυτό, η ζωή δεν έχει άλλη επιλογή από το να ευθυγραμμιστεί. Σιωπηλά, αθόρυβα, αδιαμφισβήτητα. Και τώρα άφησε αυτή την αλήθεια να κουμπίσει μέσα σου. Νιώσε την. Δες τη σιωπηλή δύναμή της. Γράψε στα σχόλια. Όχι ως ευχή, αλλά ως δήλωση. Καταραίω συνειδητά στη νέα μου πραγματικότητα. Αυτή η πράξη, όσο μικρή κι αν φαίνεται, είναι το πρώτο κύμα της συντονισμένης κατάρρευσης που μπορεί να αλλάξει τα πάντα γύρω σου. Το υπόλοιπο είναι απλώς μια συνέπεια. Μείνε στην παρατήρηση. Ζήσε από την ταυτότητα που θέλεις να έχεις. Άφησε τη ζωή να σε συναντήσει.
και θα δεις πως όλα τελικά βρίσκουν τη θέση τους. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.